Μίλησε στο πρώτο μέρος για τη διατροφή που φαίνεται ότι όταν αλλάζει δημιουργεί αυτό το πρόβλημα της κατακράτησης και θέλω να σε ρωτήσω αν υπάρχουν συγκεκριμένα τρόφιμα τα οποία έχεις δει ότι δημιουργούν αυτό το πρόβλημα. Ναι, υπάρχουν. Όπως? Οι συνήθως επεξεργασμένες τροφές ή το αλκοόλ. Σίγουρα το αλκοόλ μου προκαλεί κατακράτηση και μου προκαλούν και εμένα προσωπικά δυστυχώς τα μακαρόνια. Τα μακαρόνια και δυστυχώς γιατί σ' αρέσουν. Όχι, είναι το αγαπημένο μου φαγητό. Το αγαπημένο σου φαγητό. Και δυστυχώς μπορεί να περάσει και εβδομάδα και να μην το φάω ούτε μία φορά μέσα στην εβδομάδα. Εξαιτίας δηλαδή αυτή. Της κατακράτησης. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι ο τρόπος που σας κοιτάει η Μαρίλια, κυρία Γερακίτη, καλώς ήρθατε. Είστε διαιτολόγος, διατροφολόγος. Είναι και λίγο σαν να κρέμετε από τα χείλη σας. Να ακούσει κάτι ευχάριστο επιτέλους. Και θέλω να σας ρωτήσω αν υπάρχουν ένοχες κατηγορίες τροφών ή όχι. Δυστυχώς υπάρχουν, όπως πολύ καλά τα περιέγραψες. Το αλάτι είναι το νούμερο 1 ένοχο τρόφιμο για τις κατακρατήσεις. Καλά, αυτό το ξέρουμε, να μας πείτε αυτά που δεν ξέρουμε. Και το νούμερο 2, λοιπόν, είναι οι επεξεργασμένοι υδατάνθρακες, που είναι τόσο νόστιμοι και παντού δυστυχώς στη διατροφή μας. Τόσο ψηλά είναι οι επεξεργασμένοι υδατάνθρακες. Ναι, διότι προκαλούν μια έντονη υπεργλυκαιμία έπειτα, το οποίο αυτό συνάδει σε υψηλά επίπεδα ινσουλίνης στο αίμα. Και αυτό δυστυχώς μας κάνει να κατακρατούμε υγρά. Η ινσουλίνη σε έντονες ποσότητες στο σώμα δυσκολεύει πολύ την ισορροπία των υγρών και μας κάνει να κατακρατούμε υγρά. Πάντως και εγώ εξεπλάγινε ότι ας πούμε, τα μακαρόνια, το ψωμί και όλα αυτά θα ήταν δεύτερα στη λίστα μετά το νερό για την κατακράτηση. Θα σας πω, υπάρχει και ένας άλλος μηχανισμός που επιδρά. Αν για παράδειγμα κανείς απέχει από τους υδατάνθρακες, όπως λες ότι προσπαθώ να μην τρώω, και κάνεις το ατόπιμα, αν θέλεις, και φας έτσι ένα μεγάλο γεύμα σε ένα ωραίο ιταλικό εστιατόριο, μακαρόνια, πίτσα κτλ. Την επόμενη μέρα η κατακράτηση είναι ακόμα πιο έντονη. Α, ωραία. Άρα δηλαδή καλύτερα μικρές ποσότητες μέσα στη βδομάδα, ας πούμε, διάσπαρτα 2 ή 3 φορές από το να φας μία φορά και να πεις ότι τώρα ξεδίνω, ας πούμε. Και... Σωστά. Γενικά είναι καλύτερα να έχουμε μέτρο καθ' όλη τη διάρκεια της εβδομάδας και όσο γίνεται να απέχουμε από τους απλούς και να τρώμε σύνθετους ή να φτιάχνουμε σύνθετο γεύμα. Αν λοιπόν θέλουμε να απολαύσουμε ένα πιάτο μακαρόνια, μπορούμε δίπλα να έχουμε και ένα μεγάλο μπολ με σαλάτα. Η φυτική ίνα θα μπορέσει να ισορροπήσει πολύ τελικά το αποτέλεσμα. Θα ξαναφάσει, είμαι σίγουρος, μακαρόνια, όπως και εγώ, όπως και όλοι μας. Ακολουθώ αυτό το πρόγραμμα διατροφής γενικά. Συνήθως, το δικό μου τουλάχιστον το γεύμα, έχει πρωτεΐνη, υδατάνθρακα και σαλάτα. Προσπαθώ η πρωτεΐνη και η σαλάτα να είναι στο μεγαλύτερο βαθμό και να είναι ο μικρότερος βαθμός στο πιάτο μου. Αυτό στην πορεία των χρόνων σε έχει βοηθήσει, το βλέπεις? Βέβαια. Πολύ, Και στον τρόπο που ξυπνάω και στον ύπνο μου και στην ευεξία που νιώθει το σώμα μου καταναλώνοντας τροφές. Και μπορώ να πω κάτι τώρα εδώ και θα ήθελα να τη ρωτήσω τη διατροφολόγο μας, μιας και είναι εδώ. Αν κάνω μια παρατυπία, μια μέρα, άνθρωπος είμαι, μπορεί να βγω να φάω κάτι. Αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι αν φάω κάτι το οποίο είναι πολύ υγιεινό, σαλάτες, περισσότερα λαχανικά, περισσότερο νερό, έτσι νιώθω ότι φεύγει από πάνω μου. Σωστά. Ισχύει, είναι κάτι που ισχύει. Βεβαίως, δεν σε ξεγελά καθόλου το πώς αισθάνεσαι. Την επόμενη μέρα από κρεπάλες εμπλουτίζουμε πολύ τη διατροφή μας σε κάλιο, φρούτα και λαχανικά και γενικά φυτικές ολόκληρες τροφές. Αυτό θα βοηθήσει πολύ στο να επανέλθουμε γρήγορα. Αυτή είναι μια πολύ πρακτική και ενδιαφέρουσα συμβουλή, έχω να πω. Το ίδιο συμβαίνει και μετά τις κρεπάλες με αλκοόλ. Γενικά το αλκοόλ, ενώ αισθανόμαστε ότι μας πρίζει, έχει διουρητική δράση. Έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό. Μύθος. Ναι, είναι μύθος ότι προκαλεί κατακράτηση. Ήξερα ότι μας αφυδατώνει. Ακριβώς. Αλλά δεν κάνει και κατακράτηση. Γιατί πίστευα εγώ ότι κάνει κατακράτηση. Κι εγώ, ειδικά η μπύρα. Η μπύρα, επειδή έχει και υδατάνθρακες μαζί, είναι ακόμα πιο σύνθετο μετά το τι επίδραση έχει στο σώμα. Γενικά το αλκοόλ, όταν το καταναλώνουμε, επιδρά στην έκρηση της αντιδιουρητικής ορμόνης, τη μειώνει. Και αυτό σημαίνει ότι αυξάνεται ο όγκος των ούρων. Οπότε έχουμε έντονη διούρηση μετά από μπύρα, από ουίσκι, από οποιοδήποτε ποτό πιούμε. Πολύ ενδιαφέρον. Παράλληλα, όταν λοιπόν έχουμε απέκριση, το σώμα βρίσκεται σε σοκ. Σου λέει κράτα ό,τι μπορείς. Και έτσι λοιπόν έχουμε αυτά τα πριξίματα στα μάτια, τα πριξίματα στα χέρια ή στους αστραγάλους. Δηλαδή
διώχνει μένα, αλλά κρατάει. σοκάρει και λίγο το σώμα και το αναγκάζει να δείξει την κατακράτηση σε άλλα σημεία. Ακριβώς. Αυτό που είπε η Μαρίλη, ας πούμε, για τα μάτια. Άλλα ροφήματα, τσάι, καφές. Δεν επιδρούν έντονα, έχουν μια ελαφριά διουρητική δράση. Πριν από μια λιπομέτρηση δεν θέλουμε καφέ, γιατί επηρεάζει τα υγρά του σώματος. Αλλά αυτή η επίδραση είναι βραχυπρόθεσμη. Οπότε, αν πιούμε με μέτρο το τσάι μας, τον καφέ μας μέσα στην ημέρα, δεν θα έχουμε έντονη κατακράτηση ή αφυδάτωση. Έχεις δει αυτό που λέμε κατακράτηση όταν προσέξεις το βάρος, προσπαθείς να κάνεις μια δίαιτα? Όχι, γιατί συνήθως δεν κάνω δίαιτα, κάνω πάντα διατροφή. Δεν τρώω πολύ μικρές ποσότητες. Προσπαθώ να κάνω διατροφή για να μην χρειαστεί να κάνω δίαιτα. Όταν προσέχεις, τέλος πάντων. Όχι, γιατί προσπαθώ να φεύγει με το σύστημα της διατροφής μου το λίπος από το σώμα. Δηλαδή να μην χάνω κιλά φεύγοντας και από πάνω μου να μυϊκή χάνεις μάζα. λίπος, καθαρά, να φεύγει καθαρά το λίπος. Τελικά τι ισχύει με τις δίαιτες, είναι μύθος ή πραγματικότητα? Ότι όταν κάνεις μια αυστηρή δίαιτα, κάνεις και κατακράτηση? Δεν κάνεις κατακράτηση με την αυστηρή δίαιτα. Στην αρχή, όταν ξεκινάει κανείς από μια αυθόρμητη διατροφή που έχει μεγάλες ποσότητες νατρίου, ίσως αλκοόλ, μια δυτικού τύπου διατροφή, ξεκινάει και κόβει είτε τους υδατάνθρακες, είτε το πολύ αλάτι, το φαγητό απ' έξω κτλ. Καταλήγουμε να χάνουμε μαζί με το λίπος και μεγάλη ποσότητα υγρών, έτσι, μέσα από το γλυκογόνο. Γι' αυτό χαιρόμαστε τις πρώτες μέρες και βλέπουμε τη ζυγαριά και λέμε wow. Δηλαδή, ας πούμε, την πρώτη εβδομάδα χάνω 4 κιλά και μετά κολλάει. Σωστά. Το κακό είναι όταν κάνουμε αναγωγή, ότι αυτά τα 4 κιλά θα εξακολουθήσουν να χάνονται στην πάροδο του χρόνου. Που δεν ισχύει αυτό. Ακριβώς. Οπότε αυτό είναι μια καλή εξήγηση για τους ανθρώπους που κάνουν δίαιτα να μην απογοητεύονται. Είναι μια πολύ σημαντική. Δηλαδή, ίσως και τα μισά κιλά της απώλειας που μπορεί να έχουμε την πρώτη εβδομάδα μπορεί να είναι υγρά μόνο. Μπορεί να είναι και το 75%. Το 75%. Βεβαίως. Όταν όμως είμαστε σε διατροφή, όπως λέει η Μαρίλια πολύ σωστά, τα υγρά αυτά ναι μεν χάνονται, αλλά χάνονται πιο σταδιακά, όχι τόσο απότομα. Οι ακραίες δίαιτες είναι εκείνες που βλέπουμε μια έντονη αποβολή υγρών και μετά όταν ξαναμπαίνουμε σε ένα πλάνο κανονικότητας, ανεβαίνουμε και βλέπουμε αυτή η δίαιτα είναι που μου έκανε καλό. Όχι, δεν λειτουργεί έτσι. Λοιπόν, πάμε στο Instagram, στο Κεφαλογιάννης Κατοπαύλα, για να δούμε πώς αντιμετωπίζετε με τη βοήθεια της διατροφής η κατακράτηση υγρών. Αντιμετωπίζω την κατακράτηση πίνοντας αυξημένες ποσότητες νερού, είναι αυτό που κάνει η Μαρίλια. Όταν λέμε αυξημένες ποσότητες, γιατί το είπες 2-3 φορές, τι εννοείς? Δηλαδή, σε λίτρα, ας πούμε, το έχεις μετρήσει ποτέ? Ναι, πίνω 3 λίτρα τη μέρα. 3 λίτρα τη μέρα. Ναι, καταφέρνεις και το χειμώνα και το καλοκαίρι? Ναι. Το καλοκαίρι να πιω και λίγο παραπάνω. Πριν δούμε τις απαντήσεις, θέλω να μου πείτε αν τελικά αυτό είναι σωστό. Αν τελικά, γιατί ο κόσμος φοβάται να πιει όταν έχει κατακράτηση, γιατί λέει μα έχω κατακράτηση, θα πιω κι άλλο νερό. Θα μείνει όλο, ας πούμε, δεν θα φεύγει τίποτα. Είναι πολύ σωστό να το κάνουμε αυτό. Το νερό βοηθάει το σώμα, το προσλαμβανόμενο νερό, να κάνει την ισορροπία που χρειάζεται και να διώξει τα άχρηστα. Οπότε πίνουμε νεράκι. Τα 2 λίτρα σίγουρα χρειάζονται για το μέσο όρο των γυναικών και παραπάνω από 2,5, κοντά στα 3 λίτρα για τους άντρες. Ένα 84% πιστεύει ότι όντως ισχύει αυτό και το εφαρμόζουν. Το νερό φεύγει με νερό, λένε. Τα υγρά φεύγουν με νερό. Λοιπόν, γιατί όταν ο οργανισμός, και η εξήγηση υπάρχει, όταν δεν είναι επαρκώς ενυδατωμένος, αποθηκεύει τα υγρά για να προστατευτεί. Είναι η άμυνα του οργανισμού. Οπότε, λοιπόν, ελάχιστο ρόλο παίζουν οι υδατάνθρακες στην κατακράτηση υγρών. Επειδή εδώ αρέσουν τα μακαρόνια, Μαρίλια, και σε άλλους, μόνο ένα 32% απάντησε ναι. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι, ενδιαφέρον, που δεν το ξέρει ο κόσμος. Είναι σημαντικό εδώ να πούμε να μην τους ενοχοποιήσουμε, να μην τους ενοχοποιήσουμε τους υδατάνθρακες, τους αγαπάμε, έτσι, είναι το καύσιμο του οργανισμού. Μαρίλη, βέβαια, τους αγαπάμε, ναι. Όχι, γιατί όταν μπει σε ένα στερετικό πρόγραμμα και σε μια ιδέα ότι δεν... Όχι, μόνο αυτό. Εμένα, όταν μου λείπει ο υδατάνθρακας από τη ζωή μου, δεν μπορώ να λειτουργήσω πνευματικά. Επειδή η δική μου η δουλειά έχει να κάνει πάρα πολύ με ενέργεια, με την αποστήριξη στα λόγια, με το συναισθηματική φόρτιση πολλές φορές που χρειάζεται. Εγώ δεν μπορώ να λειτουργήσω χωρίς υδατάνθρακα. Απλώς προτιμώ ο υδατάνθρακας που θα προσλάβει ο οργανισμός μου να είναι ο καλός. Ναι. Να είναι ρύζι, χωρίς βούτυρα κλπ. Να είναι μια γλυκοπατάτα, μια πατάτα βραστή. Δεν προτιμώ να φάω πατάτα τηγανιτή, δεν προτιμώ να φάω μακαρόνια. Ακόμα και μακαρόνι να θέλω να φάω, θα προτιμήσω να φάω κάποιο χωρίς γλουτένι ή χυλοπίτες, κάτι ας πούμε και που θα ή μπορέσει... ολικής άλεσης ενδεχομένως. Ολικής άλεσης, θα μπορούσε να είναι κάποιο ψωμάκι το οποίο να είναι ολικής, με σπόρους ίσως, ναι, μαύρο. παξιμάδι.
Ναι, υπάρχουν και Άρα κάποια υπάρχουν που... λύσεις, λέτε. Φυσικά. Κοινόα, Η βρώμη. Τέλεια. Οι υδατάνθρακες επίσης υπάρχουν στα όσπρια που μπορούν να συνοδεύσουν ένα πιάτο. Συγκεκριμένα ιχνοστοιχεία και βιταμίνες μπορούν να βοηθήσουν στην κατακράτηση υγρών. Και αυτό το ξέρουν πάρα πολύ. 90% λέει ναι. Και νομίζω το ξέρουν γιατί έχουν ακούσει για τα συμπληρώματα. Οι πιο πολλοί τώρα που έχουν κατακράτηση, δεν ξέρω αν έχει πέσει στην αντίληψή σου, πάνε και παίρνουν μαγνήσιο, κάλιο, έξτρα. Ενώ όχι μέσα από τις τροφές. Ναι. Εσύ έχεις πάρει συμπληρώματα για αυτό το πράγμα? Εγώ παίρνω τα συμπληρώματα διατροφής επειδή έχω μια έλλειψη σιδήρου. Τα παίρνω λόγω της αυξημένης δουλειάς. Δηλαδή, Για να τα απεξέλθεις, ας πούμε. Ναι, όταν έχω γύρισμα και ταυτόχρονα θέατρο και είναι εξαντλητικά τα προγράμματα, έχω ανάγκη. Αλλά συνήθως παίρνω κάποια φυτικά, τα οποία έχουν να κάνουν και με την πρόπολη, με την ενίσχυση του ανοσοποιητικού. Μια βιταμίνη C, μέχρι εκεί. Πάντως φαίνεται ότι εγώ έχω ακούσει, ας πούμε, για το μαγνήσιο και το κάλιο πολύ. Δεν ξέρω αν ισχύει. Βεβαίως, και το μαγνήσιο και το κάλιο, όπως και η βιταμίνη B6, επιδρούν πολύ βοηθητικά στην κατακράτηση. Δεν είναι απαραίτητο ότι χρειάζεται να τα παίρνουμε συμπληρωματικά. Μπορούμε να τα παίρνουμε μέσα από τις τροφές. Ναι, αρκεί, αυτό είναι το ερώτημα. Γιατί πάντα όταν συζητάμε για συμπληρώματα και τροφές, πάντα μπαίνει αυτό το ερωτηματικό. Αν αρκεί μέσα από τις τροφές, η ποσότητα που θα πάρουμε. Αρκεί να είναι οι ποσότητες που χρειαζόμαστε. Δηλαδή, όταν μιλάμε για βιταμίνη K, το να φάει κανείς μια μπανάνα σήμερα και μια μπανάνα μετά από 3 μέρες δεν είναι αυτό το οποίο χρειάζεται. Μπορούμε να έχουμε 5 ισοδύναμα, 5 μικρομερίδες φρούτων και λαχανικών ημερησίως για να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. 5, δεν είναι πολλά αυτά. Και βέβαια, όταν λέει μικρομερίδες, εννοεί τη μισή μπανάνα ή μια πολύ μικρή μπανάνα από αυτές τις Κρήτης. Υπάρχουν οι μικρές baby. Το λέω, ναι. Γι' αυτό λέω, όταν λέει μικρομερίδες, δηλαδή μην φανταζόμαστε ένα ολόκληρο φρούτο. Μικρομερίδα, ας πούμε, είναι μισό μήλο, δεν είναι ένα μήλο ολόκληρο. Εμένα τα φρούτα δεν μπορώ να φάω μετά από ένα σημείο πάρα πολλά. Πρίζομαι. Ένα μήλο είναι μία μερίδα φρούτου. Ένα μικρό μήλο. Ένα κανονικό μήλο. Ναι. Μισή μπανάνα όντως. Μία μεγάλη σαλάτα μπορεί να είναι 2 και 3 ισοδύναμα λαχανικών. Αν έχουμε, ας πούμε, φασολάκια για μεσημεριανό, αυτά είναι σίγουρα 3 μερίδες λαχανικών. Οπότε, αν φάμε και λίγες φράουλες το απόγευμα, να φάμε και μία μπανάνα το πρωί, έχουμε 5 μερίδες. Δεν είναι τόσο ακραία υψηλό. Είναι πολύ ενδιαφέρον έτσι όπως το λέτε, γιατί τώρα μου φαίνεται πιο κανονικό όπως το περιγράφετε. Γιατί πριν μου φάνηκε λίγο δύσκολο. Λοιπόν, υπάρχουν βότανα που λειτουργούν ως φυσικά διουρητικά στην κατακράτηση. Εδώ απορώ πως δεν ήταν 100%, 98% το πιστεύουν αυτό και προφανώς υπάρχουν βότανα. Το λέω γιατί πολλά έχουν διουρητική δράση, αλλά και πολλά λένε ότι βοηθάνε σε αυτό. Δεν ξέρω αν ισχύει. Ισχύει πραγματικά? Αν κάνουμε ένα Google search, θα βρούμε πάρα πολύ μεγάλη λίστα βοτάνων που θεωρητικά βοηθούν στη διούρηση. Ναι, ποια βοηθάνε πραγματικά όμως, θέλω να μου πείτε? Επιστημονικά δεδομένα έχουμε για το ταραξάκο, για την πικραλίδα. Πικραλίδα. Όμως θέλει λίγο προσοχή. Αν υπάρχουν υποκείμενες νόσοι, θα πρέπει να πάρουμε μια συμβουλή. Αυτή θα την πάρουμε με τη μορφή αφεψίματος, ας πούμε? Ναι. Συνήθως το κάνουμε σαν αφέψιμα και το καταναλώνουμε. Πώς αλλιώς το ξέρει ο κόσμος αυτό, ή ο όρος είναι πικραλίδα, ας πούμε? Ή ταραξάκο. Το ταραξάκο. Εγώ πίνω φασκόμηλο, ας πούμε. Δεν βοηθάει καθόλου στη διούρηση. Η Λουίζα, το πράσινο τσάι, ο μαϊντανός, ο μάραθος, είναι πολύ μεγάλη λίστα. Γενικά, οτιδήποτε αυξάνει και την πρόσληψη των υγρών μας, την πρόσληψη του νερού του σώματος, βοηθά. Αυτά έχουν διουρητική δράση που είπαμε? Με ποιο τρόπο βοηθούν? Το ταραξάκο έχει διουρητική δράση και σε in vitro μελέτες και σε ανθρώπους. Είναι μύθος ότι το αλάτι συμβάλλει στην κατακράτηση υγρών στο σώμα. Και το 85% άγγιξε το όχι. Και φαίνεται να είναι ο μεγαλύτερος ένοχος, εντός και εκτός εισαγωγικών. Βρίσκεται σε πολλά τρόφιμα επεξεργασμένα, υπάρχει πολύ κρυμμένο αλάτι πια στις τροφές. Ακόμα και σε μια φέτα ψωμί που δεν το βλέπεις. Αυτό δεν θα μπορούσε να ισχύει και για τη ζάχαρη? Ενδιαφέρουσα ερώτηση. Βεβαίως. Σκέψου ότι η ζάχαρη είναι επεξεργασμένος υδατάνθρακας. Οπότε πάει στην προηγούμενη καρτέλα. Και το ρωτάω αυτό γιατί εγώ, ας πούμε, δεν τρώω γλυκά. Τα απεχθάνομαι. Ειδικά τη σοκολάτα, δεν μου αρέσουν καθόλου τα γλυκά. Όμως η ζάχαρη υπάρχει σε διάφορες τροφές. Στα μακαρόνια, ας πούμε, ή στο ψωμί. Δεν υπάρχει ζάχαρη. Δεν είναι ζάχαρη μέσα στο μακαρόνι, είναι ο υδατάνθρακας. Ο υδατάνθρακας, ναι, ακριβώς. Το σιτάρι. Ναι. Εντάξει. Ναι. Όταν έχουμε μεγάλες ποσότητες υδατανθράκων στη διατροφή μας, ιδίως μετά από αποχή, θα δούμε κατακράτηση. Το αλάτι επιδρά πιο έντονα γιατί στην ουσία είναι το νάτριο, το οποίο είναι η ομοιοστασία της κυκλοφορίας του αίματος. Υπάρχουν τροφές σως που πρέπει να τις ξεχάσουμε αν έχουμε κατακράτηση σε σχέση με το αλάτι? Να τις ξεχάσουμε όχι. Όταν είναι έντονο το πρόβλημα, μπορούμε
να τις αφήσουμε λίγο στην άκρη. Θα μπορούσε να είναι το φαγητό απ' έξω. Έτσι, έχει πολύ μεγάλη ποσότητα αλατιού. Τα αλαντικά, τα παστά, τα τυριά, επίσης τα τουρσιά. Όλα αυτά τα τρόφιμα είναι πολύ υψηλά σε αλάτι. Δεν θα πω για τα πατατάκια και τα γαριδάκια, εννοείται. Μαρίλια, έχεις καταφέρει με αυτό το συνδυασμό συχνής άσκησης και όλων αυτών που μας είπες να ελέγξεις το πρόβλημα? Δηλαδή, έχεις καταφέρει να διαρκεί 1-2 μέρες και μετά να εξαφανίζεται? Και βέβαια. Ναι, μπράβο. Κυρίως με την άσκηση, το ξαναλέω. Διότι βλέπω, ας πούμε, τώρα που δεν έχω τον ίδιο χρόνο όπως κάποια άλλη στιγμή της ζωής μου που δεν είναι τόσο έντονη δουλειά, τον έχω, αυτά τα 30 λεπτά μου κοστίζουν όταν δεν τα κάνω. Το βλέπω στο σώμα μου. Μου ζητά την άσκηση πολλές φορές. Άρα το κλειδί εδώ είναι η άσκηση. Είναι και η διατροφή, να πω εγώ. Είναι από ο αυτά που μας συνδυασμός. είπατε. Είναι ο συνδυασμός. Ο συνδυασμός είναι το κλειδί σε πολλά, είναι και σε αυτό. Και είναι πολύ καλό παράδειγμα η Μαρίλια, γιατί όντως η κίνηση επιδρά πάρα πολύ βοηθητικά. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας συστήνει 150 λεπτά την εβδομάδα αερόβια δραστηριότητα. Σπάστε το αυτό όπως σας βολεύει, 3 φορές 50 λεπτά ή 5 φορές 30 λεπτά και 75 λεπτά ενδυνάμωση. Εντάξει. Οπότε, ναι, πρέπει να βάλουμε στη ζωή μας τη δραστηριότητα για να μπορέσουμε να αποσυμφορηθούμε και από τα υγρά. Να ρωτήσω, πολλές γυναίκες μας έστειλαν την εξής ερώτηση, η οποία φαντάζομαι ότι είναι σημαντική για αυτές. Αν μπορούν να κάνουν κάτι γύρω από την περίοδο για να αντιμετωπίσουν είτε προληπτικά την κατακράτηση, είτε... Έχει φανεί πως ιδίως σε γυναίκες με προεμινορρησιακό σύνδρομο, που είναι έντονα τα συμπτώματα πριν την εμινορρήση, 200 mg συμπληρωματικά μαγνησίου επιδρούν βοηθητικά. Οπότε ναι, θα μπορούσαμε να το βάλουμε και αυτό στα λιθαράκι. Ένα επιπλέον όπλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι ένα θέμα που και αυτό σηκώνει πολύ κουβέντα. Κάναμε πρώτη φορά αυτή την εκπομπή, ενώ γιατί μας τη ζήτησε πάρα πολλοί κόσμος, γιατί προφανώς ταλαιπωρείται, όπως η Μαρίλια. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα μείνει στην παρέα μας. Ναι, θα δούμε μαζί ένα βίντεο για την ξηρότητα στις φτέρνες, που ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο, ειδικά τώρα που πλησιάζουμε στο καλοκαίρι. Θυμάμαι πώς είναι τα πόδια μας όταν γυρνάμε από τις διακοπές. Μόνο αυτό. Κάντε εικόνα, ας πούμε.